Πάλμα στην καρδιά της μεγάλης περιοχής. Και είδαμε και τον Ματίας Αλμέιδα να κάνει κινήσεις για να καταλάβουν οι παίχτες ότι δεν πρέπει να κάνουν τέτοια λάθη. Τώρα λάθος κάνει ο Μουκουτί. Γιάρεμτσουκ καινή εστία 2-0 και πάλι με τον Όρτα. Ο Ολυμπιακός εκμεταλλεύεται αυτό το τραγικό σφάλμα του Μουκουτί και κάνει το 2-0 στο 19ο λεπτό. Μέσα σε ένα δεκάλεπτο παίρνει ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα. Ένα σάικ 3-0 ο Γιάρεμτσουκ. Διαστάσεις τριάμβου σε αυτό το πρώτο παιχνίδι στο Γεωργιός Καραϊσκάκης για τον Ολυμπιακό. Στο 22 μετά τα δύο γκολ του Αντρέ Όρτα, ένα τρίτο προσθέτει ο Ουκρανός επιθετικός και βλέπετε πως πανηγυρίζουν οι παίχτες του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Θα κάνει το σούτ, ο Πασχαλάκης θα αποκρούσει, ο Ελίασον γεμίζει στην περιοχή, διώχνει το ΕΣΕ, υπάρχει πλάγια για τον Χατσαφή, πετυχαίνοντας γκολ με τον Λουίς Πάλμα. Ψάχνει χώρο για το σούτ, δοκίμασε να βρει τον Χατσαφή, ο οποίος κάνει το σούτ με φάλτσο. 4-0 Λουίς Πάλμα. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει όπως σταμάτησε στο πρώτο ημίχρονο, αυτή τη φορά πετυχαίνοντας γκολ με τον Λουίς Πάλμα, ενώ οι παίκτες ΑΕΚ έχουν πάει στον Φέλιξ Μπρικ και προφανώς διαμαρτύρονται για κάτι άλλο. Εδώ θα ξαναδούμε το γέμισμα με στόχο τον Πιερό, όλα αυτά πριν την φάση του γκολ. Η έξοδος του Πασχαλάκη με τον Πιερό να πέφτει στο έδαφος. Ο Μπριχ άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί σε αυτήν την φάση και στην αντεπίθεση ο Ολυμπιακός με τον